Στο αρχείο τέθηκε η μήνυση που είχε υποβληθεί από το νοσοκομείο Ξάνθης σε βάρος της Ένωσης Γιατρών Νοσοκομείων και Κέντρων Υγείας της Ξάνθης για την αφίσα που είχαν κυκλοφορήσει σχετική με εκδήλωσή τους, η οποία περιείχε γελιογραφία του Πετρουλάκη που σατήριζε την οικονομική κατάσταση στο χώρο της υγείας και ειδικότερα στα νοσοκομεία. Στη μήνυση έχει προβεί ο τότε υποδιοικητής του νοσοκομείου υπό την αρχή της διοίκησης Μπαμπαλίδη. Όπως γνωστοποιεί με ανακοίνωσή της η Ένωση Γιατρών μετά την ολοκλήρωση της προανάκρισης, η υπόθεση τέθηκε από την εισαγγελία στο αρχείο. Αναλυτικά η ανακοίνωση αναφέρει: τον Οκτώβριο του 2012, ο τότε υποδιοικητής του νοσοκομείου, υπό την ανοχή της διοίκησης Μπαμπαλίδη, ανέλαβε το καθήκον μιας ακόμη δίωξης κατά του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ιατρών Νοσοκομείων και Κέντρων Υγείας της Ξάνθης, μηνύοντάς την για την ανάρτηση αφίσας με γελιογραφία του Άρη Πετρουλάκη της Καθημερινής. Στην εν λόγω αφίσα, καλούσαμε τους Ξανθιώτες να υπερασπιστούν την πλήρη λειτουργία του νοσοκομείου. Προφανής στόχοι της διοίκησης ήταν να τεθούν τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ιατρών Νοσοκομείων και Κέντρων Υγείας της Ξάνθης σε διαθεσιμότητα αργία, κατηγορούμενα για συκοφαντική της φήμης του νοσοκομείου, καθώς ήταν εις γνώση της οι σχετικές προβλέψεις του υπαλληλικού κώδικα και ως εκ τούτου να τρομοκρατηθούν οι εργαζόμενοι. Τότε απαντήσαμε ότι όποιο μέσο και αν χρησιμοποιήσει το Υπουργείο, η διοίκηση δεν θα κατορθώσουν να μας φημώσουν, δεν θα καταφέρουν να μας κάνουν να πάψουμε να υπερασπιζόμαστε το δικαίωμα των ασθενών σε δωρεάν και ποιοτική υγεία. Η δικαίωσή μας δεν άργησε να έρθει. Μετά την ολοκλήρωση της προανάκρισης, η μήνυση του τότε υποδιοικητή απερίφθη από τις αγγελικές αρχές και τέθηκε στο αρχείο. Συνεχίζουμε μαζί με τους πολίτες της Ξάνθης, τους οποίους και ευχαριστούμε για τη συμπαράσταση, τον κοινό μας αγώνα, υπερασπιζόμενοι την πλήρη λειτουργία του νοσοκομείου. Καταλήγει σε ανακοίνωσή της η Ένωση των Νοσοκομειακών Γιατρών του Νοσοκομείου Ξάνθης.